Mi mafia strada che qualcuno quando poi date capito poi potete ma tu adesso date capito dopo questo Mauro si sta facendo una play non è che dove passare ma là che parlo δεν σου σπίτι στην αυλή Ελέγχω απ' συναυλή ένα κόκκινο Φεράρι. Σώπα ρε μα. Ναι, Φεράρι κόκκινο. Παρκάρω και εγώ λέει βγαίνω απ' ανοίγω την πόρτα. Καρσί λέει κάθεται πας στην Πολυθρόνα. Ένας άντρα κλάς. Τα χέρια γυμνασμένα, τα μπράτσα, κοιλιακή, τα μαλλία του, χέτινα έτσι πασομία. Εμείς λέει αγόρι με σε δύσκολα παραδέχομαι σαν άντρα να λατώσει τον ένας πεθαράς. Και κάθομαι στην καρέκλα, ναι στην καρέκλα με πούς. Και βγαίνει η καρή μας στο μπάνιο. Τσάτσα λες, σώπα ναι. Τα τσιτσία της συγκυλία να τσαπά, κυταρίτιδα σαν ποδάρι, τρίχα σαν δάσα μουστάκια και σαν τσεγγέδες, χάλια, λες όπα ρε, και το έπηκες. Εντράπα!